να βάλουμε μια αρχή, γιατί όπου και να κοιτάξεις, ολούθε που λένε, αγαπημένη έκφραση, είμαστε στα πρόθυρα νευρικής κρίσεως. Στην Ελλάδα βεβαίως ξεκινάει η συζήτηση, όπως είπαμε, για την συνταγματική αναθεώρηση γύρω στις 11 και κάτι, αλλά την ίδια ώρα νότιότερα, νότιο-ανατολικότερα γίνεται του κουτρούλιο γάμος, διότι ο Ερντογάν τα έχει πάρει κρανίο, είναι εκτός, τρώει πόρτα από παντού στο ενεργειακό παιχνίδι, και στη Συρία φαίνεται ότι τα πράγματα πάνε κάπως διαφορετικά, όχι έτσι όπως τα αναγνώσκαμε. Αλλά δεν είναι μόνο αυτά, είναι το ότι την ίδια ώρα στην Ευρώπη έχει σήμερα η May να λέει, παιδιά, όποιος θέλει ο πίσω μου ελθεί. Αυτό είναι το σχέδιο για τον Brexit. Ένα το κρατούμε. Στην Ιταλία δεν κάνουμε πίσω στην αναθεώρηση του προϋπολογισμού. Δύο τα κρατούμε. Στη Γερμανία η Μέρκελ λέει, παιδιά, μόνη της χώρα στην Ευρώπη δεν πορεύεται, δεν πορεύεται. Ξεδοντιασμένη λένε η Μέρκελ. Αλλά η Μέρκελ είπε ότι να κάνουμε και ένα ευρωστρατό, διότι μπάστα πια με τους προϋπολογισμούς για το ΝΑΤΟ. Όμορφος κόσμος, ε. Ναι. Και στο βορρά, βεβαίως, στο βορρά. Πέρασε πιο χαμηλά, στα Σκόπια έχουμε εξελίξεις. Όλο αυτό το περίγυρο θα το συζητήσουμε λίγο τώρα, να ξεμπλέξουμε το κουβάρι, διότι είναι οικονομικό, πολιτικό, γεωπολιτικό, γεωοικονομικά και γεωγραφικά. Όλα μαζί. Με τον Γιώργο Καπόπουλο. Καλημέρα, κύριε Καπόπουλε. Καλημέρα, κύριε Σαχίνη. Η κυρία May προφανώς σκέφτηκε ότι όσο περνάει ο χρόνος, τόσο το χειρότερο για αυτήν, τόσο πιο δύσκολο να περάσει τη συμφωνία στο Υπουργικό Συμβούλιο και στην Βουλή των Κοινοτήτων, και απεφάσισε τον ευνηδιασμό. Κανείς δεν περίμενε ότι τόσο γρήγορα θα έθετε το σχέδιο συμφωνία στο Υπουργικό Συμβούλιο, στη λογική ότι σήμερα είναι καλύτερα από αύριο. Mm. Είναι ένα στοίχημα το οποίο μπορεί να οδηγήσει στη διάσπαση και στην πτώση της κυβέρνησης, ακόμα και σε πρόωρες εκλογές, σε ανταρσία και στα δύο κόμματα, και στο Συντηρητικό και στο Εργατικό Κόμμα, καθώς οι οπαδοί της παραμονής και της αποχώρησης συνθέτουν διακομματικά μέτωπα. Όλα είναι στο τραπέζι για τη Βρετανία της κυρίας May. Κύριε Καπόπουλε, το ποτάμι μπορεί να γυρίσει πίσω με κάποιο τρόπο? Το βλέπω πολύ δύσκολο. Δύσκολο λέτε πια. Το μόνο που μπορεί να δει κανείς είναι ότι να υπάρξει μια ειδική σχέση Βρετανίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία να κρατά τον ενιαίο οικονομικό χώρο. Mm. Αλλά είναι και νομικά και πολιτικά πάρα πολύ δύσκολο να ζητήσει κανείς δεύτερο δημοψήφισμα για να ανατρέψει το Brexit. Εγώ βέβαια επικαλούμε και το δικό σας λόγο, σε τέτοια Ευρώπη δεν είναι και ελκτική καν για να συνδυματολογήσεις, και το λέω αυτό για να πάμε στην Ιταλία με έναν τρόπο. Ναι. Στην Ιταλία ο κύριος Σαλβίνι έχει πετύχει αυτό που ήθελε, δηλαδή έχει διπλασιάσει τα ποσοστά του. Σας θυμίζω ότι είχε πάρει 17% στις πρόσφατες εκλογές στο κόμμα του, και τώρα οι δημοσκοπήσεις τον φέρνουν ανάμεσα στο 32% και 34%. Το θέμα είναι πώς θα χειριστεί από εδώ και πέρα τη σύγκρουσή του με τις Βρυξέλλες, ώστε και να μην χάσει την πολιτική του κυριαρχία στην ιταλική πολιτική σκηνή, μάλλον να την επιβεβαιώσει σε ευρωεκλογές, και να μην οδηγήσει την Ιταλία σε ανεξέλεγκτους κλειδονισμούς. Αλλά πιστεύω ότι παρά τη σκληρή ρητορική και των δύο πλευρών, αν δείτε από κοντά οι διαφορές της Κομισιόν με την ιταλική κυβέρνηση πέραν της ρητορικής, δεν είναι αξεπέραστες. Είναι δύσκολο βέβαια το θέμα, διότι και οι δύο κάνουν επίδειξη δύναμης, και ο Σαλβίνι και η ιταλική κυβέρνηση κάνει μια επίδειξη ότι για μας είναι αδιαπραγμάτευτη μια πολιτική επιστροφή στην ανάπτυξη. Και από την άλλη η Κομισιόν, της οποίας ο ρόλος αμφισβητείται από το Βερολίνο, που τη βρίσκει πολύ χαλαρή στην τήρηση της δημοσιονομικής πειθαρχίας, θέλει να δείξει ότι εφαρμόζει τις συμφωνίες. Mm. Αλλά το όλο κλίμα στις αγορές, το όλο κλίμα γενικώς, δεν δείχνει ότι κάποιοι προεξοφλούν ανεξέλεγκτη επιδείνωση. Δεν μου λέτε, με αυτό το κλίμα η κυρία Μέρκελ και ενώπιση των ευρωεκλογών βγαίνει και λέει ότι όποια χώρα πάει μόνη της σε αυτή την Ευρώπη χάθηκε? Αυτό έπρεπε να το πει και στον εαυτό της η κυρία Μέρκελ και στην κυβέρνηση συνασπισμού που το 2008 τράβηξε χειρόφρενο στην Ευρωπαϊκή Ενοποίηση. Επειδή είναι λοιπόν πάρα πολύ δύσκολο να συμφωνηθεί με τα ρύθμιση της Ευρωζώνης, επειδή για τη Γερμανία παραμένει ταμπού ακόμα ο κοινός δανεισμός των χωρών της Ευρωζώνης, αλλά και η μεταφορά πόρων για να καλυφθούν οι ανισορροπίες των εμπορικών ισοζυγίων ανάμεσα στη Γερμανία και στους κυριότερους εταίρους της, και ο Μακρόν αλλά και η κυρία Μέρκελ, που είναι απερχόμενη από την καγκελαρία,
δεν πρόκειται να μείνει μέχρι το 2021 όπως η ίδια είχε δηλώσει. Το πιστεύετε αυτό πια? Ναι, είναι θέμα μηνών. Αν να μην σας πω και λίγων μηνών. Λέτε δηλαδή, συγγνώμη που σας διακόπτω, ναι, ο νέος όποιος ηγέτης των Χριστιανοδημοκρατών θα είναι και ο επόμενος καγκελάριος ενδεχομένως? Ναι. Διότι αυτή η διαρχία θα φτύρει και τους δύο. Θα έχουμε μία απερχόμενη καγκελάριο αποδυναμωμένη και θα έχουμε και έναν διάδοχό της στην ηγεσία του κόμματος, ο οποίος δεν θα μπορεί να διαφοροποιηθεί από τα σημεία της πολιτικής κληρονομιάς των κυβερνήσεων συνασπισμού που οδήγησαν σε φθορά και την ίδια τη Μέρκελ. Οπότε, κύριε Καπόπουλε, έχει για όλη την Ευρώπη και πολύ περισσότερο για μας μεγάλη σημασία ποιος είναι ο επόμενος. Τι λέει, σε ποια κατεύθυνση και πάει λέγοντας. Με τα σημερινά δεδομένα, δύο είναι οι γραμματέας του κόμματος, δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομά της, η εκλεκτή της Μέρκελ, πρώην πρωθυπουργός του Σάρλαντ, η οποία θα είναι η συνέχεια της Μέρκελ, και είναι ο κύριος Φρίντριχ Μέρτς, ο οποίος θεωρείται άνθρωπος του Σόιμπλε, αλλά ο οποίος έχει μιλήσει και αυτός σε ευρωπαϊκές θέσεις, σκληρές μεν, αλλά σε ευρωπαϊκές θέσεις, πιο ευρωπαϊκές και από αυτές που είχε πει η Μέρκελ. Σας θυμίζω ότι ο Σόιμπλε, με το δικό του τρόπο, όσο και να μας φαίνεται κατανόητο στην Ελλάδα, είναι ευρωπαϊστής, αλλά σκληρός ευρωπαϊστής. Ότι από το 1994 είχε μιλήσει για το σκληρό πυρήνα και για την πρωτοπορία μιας Ευρώπης που θέλει να πάει μπροστά. Υπάρχει διαφορά δηλαδή ανάμεσα στην Ευρώπη του σκληρού πυρήνα που προϋποθέτει θυσίες εθνικής κυριαρχίας και στην ευρωπαϊκή ακινησία την οποία διαχειρίζεται η κυρία Μέρκελ. Με όλα αυτά βλέπετε τα άκρα να θριαμβεύουν στις ευρωεκλογές? Δεν βλέπω κάτι μέχρι στιγμής, ναι. Δεν θα μιλούσα για τα άκρα, θα μιλούσα για το άκρο, γιατί ένα είναι το άκρο, ακροδεξιός λαϊκισμός αυτή τη στιγμή. Συμφωνώ, λέω τα άκρα γιατί έχουν διαφορετικές εκφάνσεις σε όλη την Ευρώπη, αυτό εννοώ. Οι διαφορετικές εκφάνσεις του ακροδεξιού λαϊκισμού θα ενισχυθούν, δεν μπορείς να σηκώσεις τον κόσμο και να τον βάλεις όπως τα λαϊκά μέτωπα στο Μεσοπόλεμο, να αντιμετωπίσει την άκρα δεξιά, υπερασπιζόμενο στο σημερινό ευρωπαϊκό status quo. Τη μόνιμη δηλαδή λιτότητα. Και την μόνιμη ακαμψία, η οποία δεν υπολογίζει ανάπτυξη, δεν υπολογίζει κοινωνική συνοχή. Αν πάμε έτσι για τις ευρωεκλογές, το παιχνίδι για τις κυρίαρχες πολιτικές δυνάμεις είναι χαμένο εκ των προτέρων. Κύριε Καπόπουλε, βλέπετε τη δημοσκοπική φθορά του Μακρόν, για να καταλάβετε. Ναι, ο οποίος ξεθάβει μέχρι και τον Πετέν. Αλλά κοιτάξτε τώρα, θέλω να σας ρωτήσω και να κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο ως εξής, με την πολύχρονη εμπειρία που έχετε. Λένε πολλοί το τελευταίο διάστημα ότι έχουμε ένα δεκάχρονο κοντά κύκλο που ύφεση δεν έχουμε. Διαφέστε την Ελλάδα, είναι μια εξαίρεση δραματική μάλιστα για το λαό. Και λένε ότι μάλλον είμαστε κοντά στο να ανοίξει ένας νέος ηφαισιακός κύκλος. Αυτό πιστεύετε δεν θα επιταχύνει μαύρες εξελίξεις πολιτικά στην Ευρώπη? Αν μπούμε σε νέο ηφαισιακό κύκλο με ανέτοιμο το επόμενο βήμα της Ευρώπης αυτής. Αν μπούμε σε νέο ηφαισιακό κύκλο, οι πολιτικές λιτότητες, αν είναι σήμερα μια φορά απαράδεκτες και καταστροφικές για την πολιτική, την κοινωνική συνοχή και σταθερότητα, θα είναι εκ των πραγμάτων τότε εμπριστική η συνέχισή τους για τη σταθερότητα στην Ευρώπη. Μάλιστα. Πάμε και λίγο στα γεωπολιτικά και θέλω να σας ξεκινήσω ως εξής. Πριν από λίγο, όπως μετέδωσε ο συνάδελφός μας ο Μιχάλης ο Ιγναντίου, σε έκτακτη ενημέρωση στο State Department αναφέρθηκε η προκήρυξη με 5 εκατομμύρια δολάρια ηγετών της Χαμάς και της Χεσμολάχ, πλήρη υποστήριξη στο Ισραήλ, και κάνει μια διαπίστωση ο συνάδελφός μας ότι σε αυτή τη φάση ό,τι ζητάει το Ισραήλ γίνεται και αυτό η Ελλάδα πρέπει να το λάβει σοβαρά υπόψη της. Νομίζω ότι αυτό δεν είναι κάτι καινούριο επί προεδρίας Τραμπ. Η διαφορά είναι αισθητή με τον Ομπάμα. Σας θυμίζω ότι ο Ομπάμα και ο Κέρι είχαν κάνει ανοίγματα προς το Ιράν. Σας θυμίζω τον Νετανιάχου να βρίσκεται στην Ουάσιγκτον και να μην μπορεί να κλείσει ραντεβού με τον πρόεδρο Ομπάμα. Έχουμε μια πλήρη στροφή των Ηνωμένων Πολιτειών στη Μέση Ανατολή με σημείο αναφοράς το Ισραήλ και επόμενο σύμμαχο στην περιοχή και για τις Ηνωμένες Πολιτείες και για το Ισραήλ, το κουρδικό κίνημα στη Συρία και όχι μόνο. Και όλα αυτά στο δρόμο προς το Ιράν, θα έλεγε κάποιος. Στο δρόμο προς το Ιράν, ακριβώς. Το κουρδικό κίνημα είναι μια στρατηγική επιλογή, δεν είναι συγκυριακή. Είναι ο τρόπος με τον οποίο οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν μια παρουσία και θα ελέγχουν τις εξελίξεις στη Συρία.
είναι ο τρόπος με τον οποίο θα μπορούν να ελέγχουν τις εξελίξεις στο Ιράκ, όπου εκεί, όσο και να φαίνεται παράδοξο, συνδιοικούν τη χώρα η Τεχεράνη και η Ουάσιγκτον με τις συμμαχικές τους δυνάμεις, και είναι ο τρόπος με τον οποίο μελλοντικά οι Κούρδοι του Ιράν, που έχουν την παλιότερη παράδοση αυτονομίας, είχε δημιουργηθεί αυτόνομο Ιρανικό Κουρδιστάν από το 1943 μέχρι το 1946 επί Σοβιετικής κατοχής, mm-hmm. μπορούν οι Κούρδοι του Ιράν να εργαλειοποιηθούν για την αποσταθεροποίηση του καθεστώτος της Τεχεράνης. Αυτό που προσφέρουν οι Ηνωμένες Πολιτείες στην Τουρκία είναι το εξής, ότι θα κάνουμε ένα διαχωρισμό. Είμαστε υπέρ της αυτονομίας των Κούρδων στη Βορειοανατολική Συρία, αλλά θα εξαναγκάσουμε τους Κούρδους, στο βαθμό που μπορούμε, να μην έχουν ένοπλες δραστηριότητες εντός της νοτιοανατολικής Τουρκίας. Και έτσι έχουμε το παράδοξο. Γιατί να επικυρήσουν οι Αμερικανοί από 3 έως 5 εκατομμύρια δολάρια τρία ηγετικά στελέχη του ΠΚΚ και ταυτοχρόνως να κάνουν κοινές στρατιωτικές περιπολίες με το ΠΚΚ με άλλο όνομα στη Βορειοανατολική Συρία που λέγεται YPG. Αυτό που διαμηνύουν οι Αμερικανοί είναι το εξής, ότι εάν δεν μας φέρετε προσκόμματα στην πολιτική μας στη Συρία και στη Μέση Ανατολή, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε ώστε να μην υπάρχει αποσταθεροποίηση στην Ανατολική Τουρκία. Κάτι που δεν μπορεί να το δεχτεί ο Ερντογάν και οποιοδήποτε άλλος Τούρκος ηγέτης, να εκχωρήσει δηλαδή την ασφάλεια και τη σταθερότητα της νοτιοανατολικής Τουρκίας ως στα χέρια μιας άλλης δύναμης, όσο και αν αυτή είναι μεγάλη. Κύριε Σαχίνη, άρα κάτι έχει αλλάξει πλήρως πια στις σχέσεις Ηνωμένων Πολιτειών. Στρατηγικά. Και αυτά που λέγονται ότι επειδή έχουν δυσαρεστήσει οι Αμερικανοί τους Τούρκους στη Συρία θα τους δώσουν κάτι σε βάρος της Ελλάδος, δεν στέκουν. Δηλαδή, δεν θα δεχτεί όχι ο Ερντογάν ή οποιαδήποτε κυβέρνηση στην Τουρκία ποτέ ένα κράτος του ΠΚΚ στη Βορειοανατολική Συρία. Αυτό είναι κόκκινη γραμμή. Όπως και οι Αμερικανοί δεν θα δεχτούν να κάνουν περαιτέρω υποχωρήσεις σε βάρος των Κούρδων της Συρίας, για τον πολύ απλό λόγο ότι η επόμενη κίνηση της κουρδικής ηγεσίας θα είναι να στραφεί προς τον Άσαντ και προς τη Μόσχα. Αλλά έχουμε δύο στρατηγικές, όχι αποκλίνουσες, είναι δύο τρένα στην ίδια γραμμή που βαδίζει το ένα να συγκρουστεί με το άλλο. Mm. Πείτε μου, αυτή η αλλαγή στρατηγικής πλεύσης πώς συνάδει με τις πληροφορίες ότι πολλοί Κούρδοι λένε μας πούλησαν πάλι οι Αμερικανοί για τους Τούρκους. Είναι αυτό το ευέλικτο πώς κινούνται οι Αμερικανοί για την ώρα. Ποιοι Κούρδοι το λένε καταρχήν αυτό. Κυρίως του ΠΚΚ η αλήθεια είναι. Οι δυνάμεις του ΠΚΚ πάντως που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην Συρία εκπαιδεύονται, προστατεύονται, ανεφοδιάζονται και υποστηρίζονται από τις ειδικές δυνάμεις του Αμερικανικού στρατού ανατολικά του Εφράτη. Είναι λίγο κουβάρι δηλαδή, μου λέτε. Ναι. Πρέπει να βλέπουμε λεπτούς χειρισμούς. Δεν είναι. Απλώς οι Αμερικανοί προωθούν σταδιακά τη χειραθέτηση των Κούρδων. Μάλιστα. Όλο αυτό τώρα, αν το δω με το μεγάλο κάδρο της Ανατολικής Μεσογείου, έφαγε πόρτα και από τη Λιβύη. Δηλαδή, ο Ακάρ μοίραζε χάρτες, θυμίζω, μαζί τους λέγαμε, μέχρι και νοτίωσης Κρήτης και έλεγε στους Λίβιους: παιδιά, ελάτε να τα βρούμε με την ΑΟΣ. Και εσείς και οι Αιγύπτιοι και η Ελλάδα είναι απ' έξω και φτάνετε μέχρι και έξω από την Κρήτη. Φάγανε πόρτα από τη μια, απ' την άλλη ο Ερντογάν. Μα ήταν αναμενόμενο, διότι στην Αίγυπτο η Τουρκία στηρίζει τη μουσουλμανική αδερφότητα, τους ανάσημους αντίπαλους δηλαδή του σημερινού καθεστώτος, και όπως καταλαβαίνετε το υπονοούμενο το έπιασε η Αιγυπτιακή πλευρά, ότι δεν έχει να κερδίσει τίποτα επί της ουσίας κινούμενη προς τις θέσεις των, και μάλλον για λόγους επικοινωνιακούς ελέγχθησαν όσα ελέγχθησαν. Και η Λιβύη όμως τους πετάει απ' έξω στην ουσία. Βεβαίως. Γιατί και στη Λιβύη έχει παίξει αποσταθεροποιητικό ρόλο ο Ερντογάν με τους Ισλαμιστές. Τώρα, αν το συνδυάσω αυτό με την είδηση που έδωσε ο ίδιος ο Ταγίπ στους Τούρκους δημοσιογράφους εν πτήση, ότι ο Τραμπ με προειδοποίησε για το οικόπεδο 10, αλλά εγώ θα δω. Σας λέει κάτι αυτό σε σχέση με την Κυπριακή ΑΟΣ? Εμένα μου λέει ότι θα περιοριστούν θα είναι πάρα πολύ προσεκτική η Τουρκία με οποιασδήποτε κινήσει στην περιοχή. Ένα. Και δύο. Επειδή το κύριο του ενδιαφέρον του Ερντογάν είναι να υποχωρήσει από τους Αμερικανούς στο Κουρδικό, στη Συρία, θα έχει άλλους 10 λόγους να είναι πιο προσεκτικός. Άρα αυτό τι σημαίνει, ότι η ελληνική και η κυπριακή, η ερώτηση είναι πονηρή, πλευρά πρέπει να κοιμούνται ήσυχοι και αμέριμνοι και να στρατηγικά στοχοθετούν? Κοιτάξτε, οι γεωπολιτικοί και οι διπλωματικοί συσχετισμοί είναι κινούμενοι άμμος, έτσι.
κανείς δεν πρέπει να κοιμάται ήσυχος και αμέριμνος, απλά είναι η πιο ευνοϊκή συγκυρία και για την Αθήνα και για τη Λευκωσία εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες, και γι' αυτό όλα αυτά μεταφράζονται στην χρυσή εποχή των διμερών ελληνοαμερικανικών σχέσεων. Δεν μας αγάπησαν ξαφνικά οι Αμερικανοί, ούτε τους αγαπήσαμε κι εμείς ξαφνικά. Απλά βρίσκονται σε σύγκρουση με τοπική οι στρατηγικές επιλογές της Άγκυρας και της Ουάσιγκτον στην ευρύτερη Μέση Ανατολή. Άρα συμμερίζεστε αυτές τις συνομιλίες κάτω από το τραπέζι, ως φαίνεται, του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας με την άλλη πλευρά, ή μήπως είναι μια κεκτημένη ταχύτητα, ή μήπως είναι μια τακτική ότι συνομιλώ και έξω από το τραπέζι, αλλά δεν οδηγούμε πουθενά? Για ποιες συνομιλίες λέτε, για τις διακοινωτικές συνομιλίες? Ναι, ναι, που είπαν ότι είναι και out of box. Ναι, κοιτάξτε, εδώ γυρνάμε στο μόνιμο πρόβλημα, ότι η ελληνοκυπριακή πλευρά δεν συνομιλεί απλά και μόνο με την τουρκοκυπριακή πλευρά, θα ήταν εύκολο αν ήταν σε αυτό το επίπεδο, αλλά οτιδήποτε κίνηση μείζωνος κλίμακος γίνει από την τουρκοκυπριακή πλευρά πρέπει να έχει και την έγκριση της τουρκικής πλευράς. Οπότε εκεί ανάγεται στο όλο πλέγμα των περίπλοκων σχέσεων της Τουρκίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη Δύση γενικότερα. Και κλείνουμε αυτό το παράθυρο στον κόσμο σήμερα ρωτώντας σας τι διαβλέπετε με τις εξελίξεις στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Διότι μετά από μια ένταση γεγονότων και πληροφόρησης έχουμε πέσει, θα έλεγα, στο ναδύρ πια αυτής της πληροφόρησης του τι ακριβώς συμβαίνει. Εγώ διαβλέπω την έγκριση της συμφωνίας και την αίσια περαίωση, δηλαδή, της συνταγματικής μεταρρύθμισης. Η αγωνία που υπάρχει από την αποδό πλευρά ότι κάποιες από τις τροποποιήσεις στα αναθεωρηθέντα άρθρα... Νομίζω ότι είναι τέτοια η δυναμική της εκαθάρισης των εκκρεμωτήτων που θα υπάρξουν και όλες οι απαραίτητες διευκρινιστικές δηλώσεις. Α, μάλιστα. Άρα είναι ένα δίμηνο πια, να μας αποχαιρετήσει η χρονιά, κύριε Καπόπουλε. Ναι. Εξαιρετικά ρευστό από τη μια, και που ενδεχομένως τροχιοδρομεί το τι θα συμβεί στη νέα χρονιά στην περιοχή μας. Αυτό που είναι χωρίς επιστροφή είναι η διάρρηξη των παλιών προνομιακών σχέσεων που είχαν οι Ηνωμένες Πολιτείες με την Τουρκία. Και αυτό που τίθεται ως ερωτηματικό είναι αν αυτή η σύγκρουση στην Συρία θα είναι ελεγχόμενη ή αν θα τεθεί εκτός ελέγχου. Διότι είναι σαφές, κοιτάξτε, ότι πριν από μερικές εβδομάδες οι Τούρκοι χτύπησαν στόχους ανατολικά του Εφράτη και η απάντηση ήταν οι κοινές περιπολίες του Αμερικανικού στρατού με τους Κούρδους αντάρτες. Να σας ρωτήσω λοιπόν, αν αισθάνεστε ότι ενώ για μας είναι μια ευνοϊκή συγκυρία, σε ένα μεγαλύτερο κάδρο μπορεί να έχουμε έναν εκτεταμένο πόλεμο με επίκεντρο το Ιράν, με ό,τι συνέπειες μπορεί να συνεπάγεται αυτό? Νομίζω ότι θα φτάσει μέχρι εκεί. Δηλαδή η πρόθεση του Τραμπ είναι να πιέσει το Ιράν, να το απομονώσει και να περιορίσει την επιρροή του και την παρουσία του στη Μέση Ανατολή. Και μέχρι στιγμής έχει βρεθεί μια φόρμουλα. Έχετε δει πώς το Ισραήλ χτυπάει Ιρανικούς και φιλοϊρανικούς στόχους εντός της Συρίας χωρίς να έρθει σε σύγκρουση με τους Ρώσους, έτσι δεν είναι? Σωστά, σωστά. Η Ρωσία λοιπόν, υπάρχει ο παράγων Ρωσία, ο οποίος παρεμβάλλεται, εδραιώνει την παρουσία του. Αυτή τη στιγμή κυρίαρχος του παιχνιδιού στην Συρία είναι η Ρωσία. Εάν η Ρωσία κλείσει τον εναέριο χώρο της Συρίας, οι Τούρκοι που βρίσκονται στο Αφρίν και στο Ιντλίπ πρέπει να τα μαζέψουν την επόμενη μέρα. Καταλάβατε τι γίνεται. Γιώργος Καπόπουλος, να το ευχαριστήσω για αυτό το μεγάλο ταξίδι σήμερα. Καλή σας ημέρα, να είστε καλά.